Στην πολύχρονη διαμάχη μεταξύ χορτοφαγικής, κρεοφαγικής και παμφαγικής άποψης, αυτός που έχει τελικά δίκιο είναι κανείς. Η βέλτιστη ανθρώπινη διατροφή για υγεία και μακροζωία είναι τα τεχνολογήματα. Προσοχή, δεν εννοώ να τρώμε τους υπολογιστές και τα κινητά μας. Θα σας πω σε λίγο τι εννοώ, αλλά ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Ερώτηση. Μπορείς να φανταστείς κάποιον να θέλει να γράψει βιβλίο διατροφής για λιοντάρια? Όχι, θα ήταν γελίο. Όχι μόνο γιατί τα λιοντάρια δεν διαβάζουν βιβλία, αλλά και γιατί δεν θα έχεις τίποτα να γράψεις σε αυτό το βιβλίο, αφού τα πάντα χωράνε σε μία πρόταση. Τα λιοντάρια τρώνε ομό κρέας και αυτή είναι η βέλτιστη διατροφή για την λιονταρίσια υγεία και μακροζωία. Τέλος. Το ίδιο απλά είναι τα πράγματα για κάθε άγριο ζώο στον πλανήτη. Γιατί όμως για την ανθρώπινη διατροφή έχουν γραφτεί εκατοντάδες βιβλία, γιατί υπάρχουν τόσες πολλές επιστημονικά τεκμηριωμένες αλλά και αλληλοσυγκρουόμενες δίαιτες, έχετε αναρωτηθεί? Ο λόγος είναι ότι διατροφικά ως είδος είμαστε εξαιρετικά ευέλικτοι. Μπορούμε να επιβιώσουμε με εκατοντάδες διατροφικά συστήματα που ξεκινούν από την ομοχορτοφαγία ως την αποκλειστική σαρκοφαγία, καθώς και ένα σωρό ενδιάμεσους συνδυασμούς τους. Όμως άλλο πράγμα η επιβίωση και άλλο η βέλτιστη υγεία. Δεν θα πω πολλά για την χορτοφαγία και μόνο η ανεπάρκειά της σε βιταμίνη Β12 την καθιστά κατάλληλη για ισόβια δίαιτα. Η έλξη που ασκεί στον σημερινό άνθρωπο οφείλεται μεταξύ άλλων και στην απομάκρυνσή μας από τη φύση. Δεν έχει βρεθεί ποτέ μια πρωτόγονη κοινωνία που να μην τρώει και ζωικές τροφές. Γι' αυτό, όπως λέω συχνά, η αυστηρή ομοχορτοφαγία είναι μια ασθένεια της Τσιμεντούπολης. Βασίζεται σε μια παγκόσμια εφοδιαστική αλυσίδα φρούτων και λαχανικών εντατικής καλλιέργειας, τα οποία δεν θα βρεις πουθενά στην άγρια φύση. Είναι προϊόντα ανθρώπινης παρέμβασης, αποτέλεσμα χιλιάδων ετών επιλεκτικής καλλιέργειας και γεωργικής τεχνολογίας. Ούτε θα ασχοληθώ τώρα με την ισόβια αποκλειστική σαρκοφαγία. Το έχω αναλύσει και σε άλλο βίντεο ότι η carnivore ταιριάζει τέλεια μόνο σε κάποιους ανθρώπους με μεταβολικά ή αυτοάνοσα νοσήματα. Αλλά ας αφήσουμε τα άκρα, γιατί η πρόκληση είναι να σας αποδείξω ότι δεν είμαστε ούτε παμφάγοι, πράγμα που ανατρέπει όσα νομίζουμε μέχρι σήμερα για τη βιολογία μας. Καταρχήν, δεν είμαι ο μόνος που το υποστηρίζει. Ο ανθρωπολόγος του Harvard, Richard Wrangham, στο εμβληματικό του βιβλίο Catching Fire, έχει διατυπώσει την άποψη ότι η τεχνολογία της φωτιάς, αδιανόητη για κάθε άλλο ζώο, μας μετέτρεψε σε ένα νέο είδος που ονομάζεται Obligate Cookivore, δηλαδή ένα υποχρεωτικά μαγειρευτοφάγο είδος. Ο καθηγητής Tim Noakes συμπληρώνει ότι ο άνθρωπος είναι Specialist Generalist. Σου λέει δηλαδή ότι ενώ ένα παμφάγο, για παράδειγμα η αρκούδα, τρώει τα πάντα στην πρωτογενή τους μορφή, ο άνθρωπος είναι ειδικός στην πύκνωση θρεπτικών συστατικών, με τεχνολογίες όπως η ζύμωση και το μαγείρεμα. Αυτό μας βγάζει, λέει, από την κατηγορία του απλού παμφάγου. Εγώ θα το πάω ένα βήμα παραπέρα, εισάγοντας έναν νέο όρο. Είμαστε τέχνοπαμφάγοι. Μια κατηγορία στην οποία ανήκουμε μόνο εμείς. Επειδή καταλαβαίνω ότι είναι λίγο δύσκολο να το πιστέψετε, ας το δούμε μέσα από 4 διαφωτιστικές ερωτήσεις. Πρώτον, το γνωρίζετε ότι ο άνθρωπος, αν φάει πράγματα που τρώνε άλλα παμφάγα ζώα, όπως κρέας, όσπρια, πατάτες και σιτηρά, αμαγείρευτα, ομά δηλαδή, κινδυνεύει να πάθει από δυσπεψία έως και θάνατο? Δεν ξέρω αν το καταλάβατε, αλλά μόλις τώρα σας είπα ότι οι πιο συχνές τροφές που τρώει η ανθρωπότητα δεν τρώγονται αν δεν μαγειρευτούν. Το μαγειρεμένο φασόλι δεν είναι απλώς ένα ζεστό φασόλι. Είναι μια διαφορετική χημική οντότητα. Στη φυσική του ομοίμορφη, το φασόλι είναι ένα αμυντικό οχυρό, γεμάτο τοξίνες. Το μαγείρεμα είναι η τεχνολογία που το αφοπλίζει. Αν θεωρείς ότι είναι το ίδιο πράγμα, φάε ρύζι, φασόλια ομά, με δική σου ευθύνη, και δες τι σε περιμένει. Δεύτερη ερώτηση. Ξέρετε κανένα άλλο παμφάγο ζώο που να ρίχνει αλάτι, πιπέρι, ρίγανη, λεμόνι ή σάλτσες στο φαγητό του? Η τεχνολογία που ονομάζουμε συνταγές είναι αποκλειστικά ανθρώπινο προνόμιο. Μας επιτρέπει να ξεκλειδώνουμε θρεπτικά στοιχεία μέσω της συνέργειας των τροφίμων. Το ελαιόλαδο, για παράδειγμα, ξεκλειδώνει τις λιποδιαλυτές βιταμίνες και τις άλλες ουσίες όπως το λικοπένιο της ντομάτας που αλλιώς θα περνούσαν απλώς από τον οργανισμό μας χωρίς να απορροφηθούν. Οι μαρινάδες, λεμόνι, ξύδι, μπαχαρικά στο κρέας απενεργοποιούν καρκινογόνες ουσίες που δημιουργούνται κατά το ψήσιμο. Τρίτη ερώτηση. Γνωρίζετε κανένα ζώο που πίνει γάλα άλλων ζώων? Ζυμωμένα γαλακτοκομικά, κρασί, σπόρους που έχουν υποστεί ζύμωση? Και εδώ εννοώ το ψωμί. Η ελεγχόμενη σύψη, που ονομάζουμε ζύμωση, έδωσε πρόσβαση σε τροφές θησαυρούς, αδιανόητες για κάθε άλλο παμφάγο ζώο. Οι τεχνολογίες μας, όπως η ζύμωση, το μαγείρεμα, ουσιαστικά εξωτερήκευσαν τη διαδικασία της πέψης.
Έχουμε τόσο μικρό έντερο σε σχέση με το μέγεθός μας, γιατί μέρος της πέψης μας γίνεται πλέον εξωτερικά. Και μια τελευταία, τέταρτη ερώτηση. Γνωρίζετε κανένα ζώο που να πίνει αφεψίματα βοτάνων, ελαιόλαδο? Η εκχύληση των λιπιδίων από καρπούς είναι αποκλειστικά ανθρώπινο προνόμιο, το ίδιο και η τεχνολογία του αφεψίματος και της αποχύμωσης. Μετά από αυτές τις 4 ερωτήσεις, συνεχίζετε να πιστεύετε ότι ο άνθρωπος κατατάσσεται στα παμφαγά? Πώς θα μπορούσαμε να το πιστεύουμε αυτό, όταν το συντριπτικό ποσοστό των τροφίμων μας είναι τεχνολογήματα που δεν τρώνε τα άλλα παμφάγα? Τελικά, όχι μόνο δεν είμαστε παμφάγοι, αλλά φαίνεται ότι διαφέρουμε από τα παμφάγα ζώα πιο πολύ από ότι εκείνα διαφέρουν από τα φυτοφάγα ή τα σαρκοφάγα. Όταν ακούσει ο άλλος για τεχνολογία, αμέσως δημιουργείται μια αντίδραση μέσα του. Νομίζει ότι εννοούμε κάτι αφύσικο, άρα και βλαβερό. Σου λέει, τι τεχνολογία και τρίχες κατσαρές μου λες? Εγώ θέλω μόνο φυσική διατροφή. Όμως η φύση δεν είναι μόνο έξω από εμάς, υπάρχει και η ανθρώπινη φύση. Τα διατροφικά τεχνολογήματα είναι στη φύση μας τόσο πολύ, ώστε αν αφήσεις έναν σημερινό άνθρωπο στο δάσος γυμνό, θα πεθάνει από ασιτεία. Και αν είναι και χορτοφάγος, θα πεθάνει ακόμα πιο γρήγορα. Είναι όπως τα ρούχα μας, τα οποία και αυτά δεν απαντώνται σε άλλο είδος. Είναι ανθρώπινη τεχνολογία, χωρίς την οποία ο άνθρωπος όμως δεν μπορεί να ζήσει πλην ελαχίστων περιοχών του πλανήτη. Μπορεί τα ρούχα να μην απαντώνται στη φύση, όμως δεν είναι αφύσικα, αφού ανήκουν στην ιδιαίτερη φύση του ανθρώπου. Και τώρα ερχόμαστε στο πιο λεπτό σημείο, στο οποίο θα χρειαστεί όλη σας η προσοχή. Η κρίσιμη επιλογή σου δεν είναι αν αυτό που τρως είναι απολύτως φυσικό ή προέκυψε από ανθρώπινη παρέμβαση. Αυτό έχει λυθεί. Τρεφόμαστε σχεδόν αποκλειστικά με προϊόντα ανθρώπινης επεξεργασίας, απροσπέλαστα για κάθε άλλο παμφάγο. Το κρίσιμο ερώτημα είναι αν η τεχνολογία ενός τροφίμου είναι καλοήθης ή κακοήθης. Τι εννοώ? Καλοήθης τεχνολογία είναι αυτά που αναφέραμε, το μαγείρεμα, τα αφεψίματα, η εκχύληση, τα καρικεύματα και οι περισσότερες συνταγές. Κακοήθης διατροφική τεχνολογία είναι η απομόνωση ψυχοδραστικών ουσιών με τελικό αποτέλεσμα ένα διατροφικό ναρκωτικό. Για παράδειγμα, παίρνεις 450 κιλά κόκας, τα οποία έχουν μια ήπια διαγερτική δράση παρόμοια με του καφέ και συνηθίζουν να τα μασάνε οι ηθαγενείς εκεί στο Περού, και με βαριά επεξεργασία απομονώνεις από αυτά 1 κιλό κοκαίνης, που είναι σκληρό ναρκωτικό. Παίρνεις 100 κιλά ζαχαροκάλαμο και από αυτά με βαριά επεξεργασία απομονώνεις 1 κιλό ζάχαρης, που είναι ένα διατροφικό ναρκωτικό. Το ίδιο συμβαίνει και με τα βαριά αλκοολούχα που παράγονται με μεθόδους ζύμωσης και απομόνωσης του αλκοόλ. Μια άλλη συχνή κακοήθης τεχνολογία είναι ο συνδυασμός ζάχαρης λίπους στο ίδιο γεύμα. Για παράδειγμα, παίρνεις γαλακτοκομικό λίπος και το συνδυάζεις με ζάχαρη. Αυτό δίνει στον αρχαίγωνο εγκέφαλο, που ακόμα κουβαλάμε, ένα πανίσχυρο σήμα αυθονίας. Το νευρικό μας σύστημα χτυπά συναγερμό. Η όρεξη αυξάνεται κατακόρυφα, ώστε να μπορείς να καταναλώσεις διπλάσιες θερμίδες από όσες χρειάζεσαι ενεργειακά. Και ευτυχώς, γιατί αυτή η υπερκατανάλωση έσωσε αμέτρητες ζωές στο παρελθόν που ζούσαμε διαρκώς σε συνθήκες στέρησης. Όσοι δεν εκμεταλλεύονταν αυτή τη σπάνια ευκαιρία αυθονίας και δεν κατανάλωναν παραπάνω φαγητό, είχαν πολύ μικρότερες πιθανότητες επιβίωσης τις επόμενες εβδομάδες που κατά κανόνα επανερχόταν η έλλειψη τροφής. Οι λιτοδίαιτοι, οι εγκρατείς, πέθαιναν και δεν άφηναν απογόνους. Είμαστε οι απόγονοι των λέμαργων που επέζησαν στην πείνα επειδή εκμεταλλεύονταν τις σπάνιες ευκαιρίες αυθονίας. Σήμερα όμως η αυθονία είναι διαθέσιμη με το άνοιγμα ενός ψυγείου. Ο μηχανισμός επιβίωσης έγινε ο δίμιος μας. Οι συνταγές που συνδυάζουν ζωικό λίπος και φυτικά σάκχαρα στο ίδιο γεύμα είναι αναμφίβολα μία ακόμα κακοήθης τεχνολογία μας, ένα ακόμα διατροφικό ναρκωτικό που προκαλεί εθισμό υπερκατανάλωσης. Αυτή η κακή τεχνολογία χακάρει το σήμα της αυθονίας, ενώ αντιθέτως οι καλοί συνδυασμοί τροφίμων που αναφέραμε προηγουμένως μέσω της συνέργειας ξεκλειδώνουν θρεπτικά συστατικά. Δεν είναι τυχαίο ότι η ναρκωμανία δεν απαντάται στο ζωικό βασίλειο, αφού τα ναρκωτικά είναι προϊόντα αποκλειστικά ανθρώπινης, κακής τεχνολογίας. Και στους συνδυασμούς τροφίμων δεν υπάρχει ζώο που να συνδυάζει φυτικό και ζωικό βασίλειο στο ίδιο γεύμα. Μία μπριζόλα με πατάτες τηγανιτές ή ένα cheeseburger δεν είναι απλώς φαγητό. Είναι μια βιολογική ανομαλία που μόνο η ανθρώπινη τεχνολογία μπορεί να κατασκευάσει, ενώνοντας δύο κόσμους που στη φύση δεν συναντιούνται ποτέ στο ίδιο πιάτο. Συμπέρασμα. Τα διατροφικά τεχνολογήματα με τα οποία τρεφόμαστε μπορεί να είναι από κάτι απολύτως υγιεινό και σωτήριο έως και κάτι καταστροφικό. Σκοπός είναι να εντοπίζουμε και να απορρίπτουμε την κακή τεχνολογία και όχι να απορρίπτουμε γενικά κάθε τεχνολογία. Θα έχετε παρατηρήσει διαφόρους ειδικούς να στρέφονται κατά των επεξεργασμένων. Είναι η καραμέλα που ακούμε καθημερινά. Αποφύγετε τα επεξεργασμένα τρόφιμα.
Αυτή η διατύπωση είναι ημιτελής και γι' αυτό επικίνδυνη. Κάθε τι που τρώμε είναι επεξεργασμένο. Το αληθινό ερώτημα είναι αν χρησιμοποιήθηκε καλή ή κακή τεχνολογία. Θα μου πεις εντάξει, είναι μια λάθος έκφραση. Όμως δεν είναι απλά παιχνίδι λέξεων. Κατηγορώντας γενικά την επεξεργασία, αφήνεις να περνά απαρατήρητος ο αληθινός φταίχτης, που είναι η σκόπιμη απομόνωση της ψυχοδραστικής ουσίας. Είτε αυτή είναι το αλκοόλ, είτε η ζάχαρη, είτε ο ενθυστικός συνδυασμός ζάχαρης και λίπους σε κάποιες συνταγές μας. Τώρα θα μου πεις, ωραία η θεωρία, αλλά ποιο είναι το χειροπιαστό κέρδος μας από όλα αυτά που αναλύσαμε? Η σωστή κατάταξή μας ως τεχνοπαμφάγου οργανισμού και η σαφής διάκριση της καλής από την κακή τεχνολογία είναι η καλύτερη αφετηρία για την έβρεση της ιδανικής ανθρώπινης διατροφής, την οποία θα παρουσιάσω σε επόμενο βίντεο στο κανάλι που δεν πρέπει να χάσετε. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε.